Τι να κάνεις αν έχεις παιδί στην παχυσαρκία, μέρος δεύτερο. Θα χρειαστεί να εστιάσεις στην πρόσληψη των θρεπτικών συστατικών και όχι μόνο στη μείωση των θερμίδων. Αυξήστε στο σπίτι την κατανάλωση ομάδων τροφίμων που είναι βοηθητικά, όπως για παράδειγμα είναι τα όσπρια και τα ψάρια. Δεύτερον, φροντίστε να μειώσετε την ενεργειακή πυκνότητα των τροφίμων του παιδιού ή του εφήβου, όπως για παράδειγμα με την αύξηση της κατανάλωσης των φρούτων και λαχανικών, σύμφωνα με τις συστάσεις πάντα. Έπειτα, συστήνεται η μείωση της κατανάλωσης των φυσικών χυμών. Η εποχή που στίβαμε το χυμό για να το πιει το παιδί ώστε να πάρει τις βιταμίνες έχει περάσει ανεπιστρεπτή, σύμφωνα με τις νέες ευρωπαϊκές οδηγίες για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας στα παιδιά. Τέλος, η προσοχή σου θα χρειαστεί να στραφεί στη γενικότερη τροποποίηση των θετικών διατροφικών συνηθιών στα παιδιά, όπως για παράδειγμα στην υιοθέτηση μιας αύξησης κατανάλωσης των λαχανικών. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, ξέρω ότι πολλά παιδιά δεν επιθυμούν να καταναλώνουν λαχανικά, αλλά εκεί λοιπόν θα χρειαστεί να επιστρατεύσεις όλη σου την ευρηματικότητα και την έμφυτη ικανότητά σου να προσέχεις το παιδί σου. Για παράδειγμα, ζήτα από το παιδί σου να σε βοηθήσει να πλύνετε και να κόψετε μαζί τα λαχανικά. Έτσι, είναι πολύ πιο πιθανό να τη δοκιμάσει. Μπορείς όμως να χρησιμοποιήσεις και άλλα εργαλεία για να πετύχεις αυτό το στόχο, όπως είναι τα ηλεκτρονικά εργαλεία. Δείξε στο παιδί σου βιντεάκια με λαχανικά, δείξε ντοκιμαντέρ, μπορείς να κατεβάσεις παιχνίδια διατροφικά στο κινητό ή στο τάμπλετ, μπορείτε να πάρετε επιτραπέζια, έχει πραγματικά πάρα πολλούς τρόπους για να βοηθηθείτε. Extra tip που θέλω οπωσδήποτε να θυμάσαι είναι το να μην συζητάς ποτέ μπροστά σε κόσμο για το βάρος του παιδιού. Δεν θα πετύχεις τίποτα, πίστεψέ με. Μην το κατακρίνεις μπροστά σε κόσμο, πρώτον θα πληγωθεί, άσε που μπορεί να το χρησιμοποιεί μετά για να σου τραβάει και την προσοχή. Αν σου άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, στείλ το κάπου που μπορεί να βοηθήσει και μην ξεχνάς, η διατροφή έχει όνομα.